Λοιπόν, δοκιμαστική πτήση νούμερο 2, εντάξει, πρώτη ήταν στα χέρια μου, τώρα το παίρνει ο Κωστής και έχουμε όπως βλέπετε, αν φαίνεται, το πίσω στροφείο έχει πιάσει με τα links από το φύλλο πάνω που μας έδωσε το belt. Τα ντιζάκια κοινώς. Βάλαμε τη για βίδα, Αντί για βίδα βάλαμε τα ντιζάκια. Δεν είχαμε, αλλά μια χαρά κρατάει τώρα. Μια χαρά είναι. Πατέτα για τώρα, για να πετάξει ο Κωστής. Μια χαρά είναι. Μπράβο Κωστή, μπράβο. Το χαίρεσαι που το γουστάρεις που το πετάς, Ναι ρε φίλε. Κάποια μπαταρία φόρτισε, ακούω πίρι πίρι. Ναι, δικιά μου είναι, τη τσέκαρα εγώ τώρα. Σου είπα σε 1-2 λεπτά θα χτυπήσει, ήταν 12:60. Κωστή, όχι πλήρως άπνοια, δηλαδή όχι άπνοια. Ναι. Δεν κουνιέται τίποτα ρε φίλε. Ναι, ναι. Γαμώ τα μέρη ρε. Πετάει και ωραία, βλέπω το ελικόπτερο. Πολύ ωραία πετάει. Με... Κωστή αυτό, σταθερά το ύψος που είπαμε. Να ελέγξει τον γκάζι καταρχάς. Πουτανόμιγα. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Όπα, γκάζι. Μην το φοβάσαι, όταν θα δώσεις γκάζι δεν θα σου πάει απότομα πάνω. Όσο νομίζεις εσύ ρε παιδί μου. Έρχεται πάλι ο off-road. Προσοχή. Μην τρομάξεις, εντάξει. Άστον, θα χαζέψεις κιόλας. Κωστή, πας πάρα πολύ ωραία. Έτσι, για φέρτε μου λίγο πίσω να δούμε αυτό που λέγαμε. Μπράβο. Χαλάρα, δεν χρειάζεται να το φέρεις γρήγορα πίσω. Όταν θα ξεκλειδώσουν τα χέρια σου, το κάνεις κι αυτό. Δεν θέλει βιασύνη. Μπράβο. Έτσι. Την ουρά πάντα σε σένα. Μπράβο. Αυτό είναι ένα καλό ύψος να το κρατήσεις σταθερό. Αυτό το ύψος είναι καλό. Να μάθεις να το διατηρείς εκεί δηλαδή. Στο ύψος των ματιών σου. Το έμαθε, Το έμαθε ο Κωστής. Μπράβο Κωστή. Θέλω ακόμα. Εφτά λεπτά έχεις το χρονόμετρό σου. Ναι. Έχεις πετάξει μέχρι στιγμής 2,5 λεπτά. Και όσα πέταξα εγώ πριν στη δοκιμή, έτσι. Είναι πολύ σταθερό. Ναι. Τώρα έβγαλα ένα ψηλό αεράκι, αλλά πολύ ψηλό, μην το φοβηθείς. Τώρα πρέπει να σε δοκιμάσουμε σε συνθήκες πανικού, αν θα πανικοβληθείς. Εντάξει. Γιατί ρε Κώστα, γιατί σαν το λες αυτό? Γιατί πρέπει να μαθαίνει να διατηρεί την ψυχραιμία του. Εντάξει Κωστή! Εμένα γιατί μου ρίξετε ρε μαλάκι δυναμητάκι όταν πετούσα? Για να δω την ψυχραιμία μου, δεν μου το φράξατε. Ναι. Μουστράκια. Ναι. Μπράβο Κώστα. Λίγο μπροστά προσγείωσέ το για να είναι πιο ομαλό. Έτσι. Θα δίνεις γκάζι, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι διορθώνεται και όσον αφορά το cycling. Θα κάνεις και μπροστά το cycling, άμα βλέπεις την ουρά ότι έχει άλλο... Βλέπεις όταν η ουρά σου κατεβαίνει, θα κάνεις και μπροστά έτσι. Να κάνεις τη μύτη κάτω. Αλλά μη συγκεντρώνεσαι στην ουρά, να συγκεντρώνεσαι στη μύτη. Ακόμα και αν δεν τη βλέπεις, να προσπαθείς να συγκεντρώνεσαι στη μύτη. Ναι. Δεν το προσγειώνεις? Κάτσε να δω χρόνο. Πετάς 4,5 λεπτά και ό,τι έχω πετάξει εγώ πριν. 2 λεπτά εσύ. Καλά είναι, προσγείωσε το. Πάνω, έτσι, να το προσγείωσε το λίγο άμα θέλεις, επειδή είναι και κλειμένο το επίπεδο, ξέρω εγώ. Με μπροστά, λίγο να γίνει προς τα μπροστά, έτσι. Ήσουν κάτω ρε, γιατί δεν το... Όπα. Ηρέμησέ το. Έτσι, να ακινητοποιηθεί. Όχι όσον αφορά το πάνω κάτω να ακινητοποιηθεί, όσον αφορά το cycling. Σου βλέπω σου κουνά, έτσι, είναι ήρεμο. Έτσι, άστο. Γιατί έδωσες γκάζι τώρα? Δεν δίνω γκάζι. Ωραία, όταν το βλέπεις είναι το ground effect. Όταν το βλέπεις λοιπόν ότι κατεβαίνει. Ρίξ' το. Ωραία. Είναι και κλειμένο εκεί το, είναι πλαγιά. Φοβάμαι ότι άμα σκάσει κάτω, γιατί εγώ έχω τώρα τα μπαλάκια. Εσύ
όπως βλέπω και από το Φάμπρι και από σένα, Ναι, όποτε ναι. το προσγειώνεται μέσα, το αφήνεται πολύ εύκολα. Και άμα Ατσού. παραπατήσει, εμένα. Μα με τα μπαλάκια δεν πρόκειται να παραπατήσει, ρε φίλε, αφού στα μπαλάκια. Θα σου φέρουν το ίδιο επίπεδο. Φοβάμαι μη σκάσει κάτω πολύ με δύναμη. Αυτό Μα φοβάμαι ήταν και- τόσο από το έδαφο, ρε μαλάκα. Ναι, Κάτω γκάζι, δεν είχε τέτοιο. Πολύ καλό. Μπράβο.